Όταν πρωτοακούσαμε τα ονόματα των φετινών υποψήφιων του ελληνικού τελικού της Eurovision, αναρωτηθήκαμε ποιοι είναι αυτοί. Όταν ακούσαμε ότι είναι νέοι, ανησυχήσαμε για λίγο. Αλλά μετά σκεφτήκαμε, γιατί μήπως τα τελευταία χρόνια με την εμπειρία κάναμε κάτι καλύτερο. Μόνο λεφτά χαλάσαμε και τίτλο δεν πήραμε. Δεν είναι η Ντόρα η μικρή εξερευνήτρια, αλλά το φαβορί που ξεχώρισε από τους φετινούς υποψήφιους της ελληνικής συμμετοχής στη Eurovision. Έκανε μπαμ ως οπτικό ακουστικό θέαμα με το τραγούδι Baby, I'm Yours. Ψάξαμε ποια είναι η νεαρή τραγουδίστρια που είναι ευτιστή η Καρλα Μπρούνη και αν έχει τέρει κάποιον άλλον Σαρκοζή στη ζωή της. Κοιτάξτε μας. Το καλλιτεχνικό της είναι Ντόρα, το όνομά της είναι Δώρα Κατσικογιάννη, πρώην σύντροφος του Θοδωρή Μισόκαλου, αδελφού της Ελένης Μενεγάκη, που τους βλέπετε στις φωτογραφίες σε τρυφερότητα TED. Εάν ισχύουν οι φήμες και αυτά που βλέπουν τα ματάκια μας, τότε το κορίτσι έχει πολύ πλούσιο ρεπορτάζ. Την Ελευθερία Ελευθερίου την ξέρουμε από το X Factor που έπαθε X Factor στην Eurovision του 2010 όταν διέρευσε το τραγούδι της και έμεινε μεταξύ τα αστέα. Φέτος λοιπόν το κορίτσι θέλει να ξαναπάει με το τραγούδι Αφροντίσια. Φαίνεται όμως ότι το πάθημα της έχει γίνει μάθημα και τώρα δεν βγάζει μιλιά. Θέλω να μου πεις λίγα λόγια για το τραγούδι σου. Έχω μπορεί να πάρετε λίγα σε λίγο γιατί είμαι στον δρόμο. Η Velvet Fire είναι συγκρότημα. Ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Έχουν δεν έχουν κλείσει τα 20. Ένα τραγούδι έχουν βγάλει όλο και όλο και στο βίντεο κλιπ πιάστηκαν στα χέρια για τις ανάγκες του σεναρίου. Αυτά ξέρουμε μέχρι στιγμής. Αναμένονται τα επόμενα. Και αυτές που ξέρουμε ελάχιστα είναι το γυναικείο group Cassiopeia. Μόνο τον τίτλο του τραγουδιού τους ξέρουμε, Killer Bee. Και ότι η μάνατζερ τους είναι ο Χρήστος Δάντης, που έγραψε και το τραγούδι. Και δείτε τις πρώτες αντιδράσεις στο Facebook. Το Baby I Am Yours μας αρέσει. Τα άλλα είναι χάλια. Μας έχουνε που μας έχουνε στην μπούκα, θα ξεφτυλιστούμε περισσότερο. Ένα ελληνικό κομμάτι δεν αξιώθηκαν να στείλουν. Όλες οι χώρες στέλνουν στη δική τους γλώσσα. Εμείς οι Έλληνες, αγγλικά.